Γεια σας παιδιά, το Αστέρια Πατάρας εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε λίγο Minecraft. Είμαι καινούριος YouTuber και είπα να παίζω πολλά παιχνίδια, παίζω LOL, Minecraft, Code και είπα να κάνω κανάλι Code, να κάνω ένα κανάλι με Minecraft και ελπίζω να πάει καλά. Με λέμε ναι, το είπαμε στην αρχή. Το κάνω πάρα πολύ cool εδώ πέρα. Εδώ πέρα το είχα αρχίσει στην αρχή το game. Το συνεχίζω βασικά το game. Το World βασικά και λέγεται επιβίωση στο Minecraft. Το World επιβίωση Minecraft.